ώρα 2 παρά 5 το μεσημέρι. Ο Κώστας Κεντέρης βγαίνει από το νοσοκομείο ΚΑΤ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τη διοίκηση, το νοσηλευτικό προσωπικό του νοσοκομείου για την αμέριστη φροντίδα και την αγάπη την οποία μου δείξανε πραγματικά. Θα ήθελα να δηλώσω και θα ήθελα να πω σε όλους τους Έλληνες φιλάθλους, τους αγνούς φιλάθλους, οι οποίοι με έχουν αγαπήσει, συνεχίζουν να με αγαπάνε. Έχω πάρει εκατοντάδες γράμματα, email, τηλεγραφήματα στο νοσοκομείο Λουλούδια που μου δείχνουν την αγάπη τους. Και θα ήθελα να τους πω το εξής. Υφίσταμαι μια πολύ μεγάλη αδικία. Και θα ήθελα να τους πω ότι ουδέποτε έκανα χρήση απαγορευμένων ουσιών. Με όλη την ειλικρίνεια την οποία με διακρίνει τα τελευταία χρόνια. Τους ευχαριστώ που είναι κοντά μου, συνεχίζουν να είναι κοντά μου και θα ήθελα να τους πω ακόμα ένα πράγμα. Ότι αυτή τη στιγμή όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι βγαίνουν στα τηλεοπτικά παράθυρα και με σταυρώνουν είναι οι ίδιοι άνθρωποι. Είναι οι ίδιοι οι άνθρωποι οι οποίοι μετά από κάθε μου μεγάλη επιτυχία έρχονταν δίπλα μου και φωτογραφιζόταν μαζί μου. Κώστα, ειδοποιήθηκες εσύ για... Αν όλα πάνε καλά, είστε σε θέση να πάρετε μέρος στους αγώνες? Θέλω να σας πω ακόμη ότι μετά τη σταύρωση έχετε η Ανάσταση. Θα ήθελα όλοι αυτή τη στιγμή να ρίξουν τα βλέμματά τους σε όλους τους Έλληνες αθλητές που αγωνίζονται, κόπτονται μέσα στα στάδια. Η Ελλάδα μας έχει κερδίσει τα 2 πρώτα μετάλλια. Θέλω όλοι οι Έλληνες φίλαθλοι να γεμίσουν τα στάδια και να ενθαρρύνουν όλα τα Ελληνόπουλα. Όλους τους Έλληνες. Η κοινή γνώμη έχει πολλά ερωτήματα και λέει ότι υπάρχουν σκιές γύρω από αυτή την υπόθεση. Κύριε Κεντέρη, εσείς τι έχετε να πείτε? Τα ερωτήματα θα απαντηθούν με μια συνέντευξη τύπου αφότου απολογηθώ στη ΔΟΕ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λίγα λεπτά μετά βγαίνει και η Κατερίνα Θάνου. Νιώθω πολύ πικραμένη και απογοητευμένη από όλα αυτά που ακούγονται τις τελευταίες ημέρες. Αυτό που μου έχει δώσει δύναμη όλα αυτά τα χρόνια είναι η αγάπη του κόσμου. Και η αγάπη του κόσμου θα μου δώσει τη δύναμη να συνεχίσω τον αγώνα μου. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά το νοσοκομείο ΚΑΤ, τον διοικητή τον κύριο Αρτινόπουλο, όλους τους γιατρούς και το προσωπικό για την πραγματική φροντίδα, ενδιαφέρον και την αγάπη που μου δείξανε. Περιμένω την απόφαση της ΔΟΕ αύριο, δεν έχω να πω τίποτα άλλο και θα συνεχίσω να αγωνίζομαι για μένα και για όσους νιώθουν και αισθάνονται πραγματικά Έλληνες. Θα σας δούμε να τρέξετε στους αγώνες. Σας ευχαριστώ. Θα σας δούμε να τρέξετε. Θα σας δουν οι Έλληνες, κυρία Θάνου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν πάνε όλα καλά. Θα συνεχίσω να αγωνίζομαι για αυτή τη χώρα που έχω αγαπήσει. Ο προπονητής των 2 αθλητών, Χρήστος Τζέκος, μπαίνοντας το πρωί στο νοσοκομείο, έκανε μια δήλωση που άφησε ερωτηματικά. Σύμφωνα με πληροφορίες του Αντένα από τη ΔΟΕ, ο Κώστας Κεντέρης και η Κατερίνα Θάνου δεν παρουσιάστηκαν 2 φορές σε εκκλήσεις για έλεγχο ντόπινγκ. Είναι το λεγόμενο non-show. Η πρώτη ήταν στις 10 του μηνός στο Σικάγο και η δεύτερη στις 12 Αυγούστου στο Ολυμπιακό χωριό. Οι πληροφορίες αυτές ουσιαστικά προαναγγέλουν και την τύχη των 2 αθλητών. Ο Κώστας Κεντέρης και η Κατερίνα Θάνου θα προσέλθουν αύριο στις 9:30 το πρωί για να απολογηθούν χωριστά στην Πειθαρχική Επιτροπή της ΔΟΕ. We have currently on the table one alleged anti-doping rule violation. It revolves around these 2 Greek athletes, and it's with regards for them not turning up for a test or failing to submit a sample. Those are the facts. That's where we are. The disciplinary commission meets again tomorrow, and that case will continue then. And that is the one case that we are treating. The IOC, its medical officers had the right at any time to go to the hospital and request doping control tests. They didn't do it. We asked for it. We are not to blame. I concede this for the first time to you. Και όσο περνούν οι ώρες, το κουβάρι τυλίγεται περισσότερο. Όλα τα έγγραφα και όλα τα στοιχεία έχουν κατατεθεί στην Πειθαρχική Επιτροπή. Αυτή θα αποφασίσει και αυτή θα κρίνει. We will be able to speak of the case as soon as we get the official answer from the IOC. Of course, let's say as organizers, eventually we would have liked to have an answer right away. So we finish this kind of, atmosphere which is created. I suspect that this story is not a coincidence. I suspect that some are trying with every means at their disposal to block these Greek Olympians from competing.
Η ελληνική κοινή γνώμη παρακολουθεί άναυδη τις εξελίξεις στην υπόθεση των δύο Ολυμπιονικών. Πιστεύω δηλαδή ότι ο Κεντέρης και η Κατερίνα είναι θύματα της όλης κατάστασης. Πιστεύω δηλαδή ότι μπορεί να είχαν μεν γνώση, αλλά δεν είχαν άλλο δικαίωμα επιλογές. Αυτή η υπόθεση σε έναν ο οποίος είναι ερασιτέχνης στο στίβο και έχει να κάνει με επαγγελματίες, θυμίζει ότι αυτοί οι επαγγελματίες τελικά είναι πιο ερασιτέχνες και από τους ερασιτέχνες. Η άποψή μου είναι ότι όλοι το πάρονται. Δεν υπάρχει αθλητής που κάνει πρωταθλητισμό σήμερα με τις επιδόσεις που έχουν φτάσει σε αυτό το επίπεδο που να είναι καθαρός. Οι παράπλευρες δραστηριότητες του προπονητή των δύο αθλητών Χρήστου Τζέκου και η ενασχόλησή του με εταιρείες που προωθούν συμπληρώματα διατροφής για αθλητές προβληματίζουν την παγκόσμια αθλητική οικογένεια. Μια πρώην αθλήτρια της κολύμβησης από τη Μυτιλήνη, που πριν από λίγα χρόνια ήταν επιστημονικός σύμβουλος στην Κολυμβητική Ομοσπονδία, υποστηρίζει ότι ο Χρήστος Τζέκος την πλησίασε και της πρότεινε να χορηγήσει σε αθλητές φαρμακευτικά σκευάσματα για να έχουν καλύτερες επιδόσεις. Ο κύριος Τζέκος λοιπόν ήθελε να μας πουλήσει κάποια συμπληρώματα διατροφής, κάποια κουτιά, τα οποία κουτιά, όπως είπε, περιείχαν κάποια πρωτεϊνούχα σκόνη μέσα. Όμως απ' έξω από το κουτί δεν υπήρχε τίποτα. Δεν υπήρχε κάποιο χαρτί που να λέει, εν πάση περιπτώσει, αυτό το συγκεκριμένο κουτί τι περιέχει, τι συστατικά περιέχει. Όταν εμείς ρωτήσαμε γιατί δεν έχει αυτά τα συστατικά, γιατί δεν αναγράφονται, μας είπε ότι τα φέρνει από το εξωτερικό και τα φέρνει κατευθείαν έτσι, αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα.